Έλα, πάμε. Πάμε Χρήστο. Χρήστος ακούει, Χρήστος οδηγάει. Χρήστο το λένε. Δώσε λίγο τη φωνή. Χρήστο, εγώ δεν κοιτάω μπροστά, κοιτάω την κάμερα, Δώσ' το, Χρήστο. Πάμε Χρήστο! Αυτό το έγραψε μαλάκα! Πάμε να φτύλω για καφέ. Πάμε να φτύλω, βλέπετε τον αυτήλο τώρα. Έτσι, οι Διούξ. Ήρθαν οι Διούξ για καφέ. Οι Διούξ των παραλιών. Μαλάκα, τι ήταν αυτό? Καλά, αυτό το τεινάχτηκα ρε μαλάκα, τεινάχτηκα. Δεν πιστεύω να χτύπησε κανένα σασί τίποτα. Δεν ξέρω τι μπορεί να χτύπησε. Αλλά προχωράει πάντως στα μάξε. Έλα πάμε λίγο κυματάκι. Εμείς στο πρόσεχε πάνε το κάνουμε ανάποδα τώρα, είναι πιο απότομο. Πω κάμπλα μαλάκα. Τι θα βγεις? όχι, εγώ περιμένω λίγο να πέσει το κύμα. Βλέπετε το κύμα κυρίες και κύριοι, φτάνει μέχρι τις ρόδες μας. Ελπίζω να το βλέπετε δηλαδή. Και ναι, ο Χρήστος βρήκε την κατάλληλη στιγμή και ορμάει αντιμένουμε με το κύμα, με τις μπάντες, φεύγει και δεν το σκίζει. Πάλι τα άλλο. Πρόσεχε Χρήστο. Έτσι αγόρι, δώσ' το τώρα, μη μας στάσεις. Ανέβα πάνω ψηλά. Να βγούμε. Βγήκαμε Χριστάρα. Αυτό δεν είναι τζιπ κυρίες και κύριοι, άρμα είναι. Αλάρμα. Νάτος, τα καμιλάτα είναι αυτά. Στην έρημο είμαστε. Κάνουμε τρόφιμα αλλά καστάν. Πρόσεχε Χρήστο. Άλλε Χρήστο, δώσ' το. Μείναμε, κολλήσαμε. Βγήκαμε Χρήστο. Μαλάκα. Δεν ξέρω τι τραβάω γιατί κοιτάω μπροστά. Πρέπει να τράβηξα όλα αυτά. Λιώτη, ψάρι. Κάβλα μαλάκα, θα πάρω τσίπ αύριο. Όπο ρε πούστη, θα αυτό είναι ένα λάντα αύριο, θα πάω να πάρω. Πώς έκανα, κάντο. Μαλάκα πρόσεχε ρε μαλάκα, θα σπάσεις όλα. Πρόσεχε βρε μαλάκα. Τσιμεντάκι ήταν αυτό μαλάκα, Ήτανε. Μια στιγμή ήταν τσιμεντάκι. Ναι, Τσιμεντάκι. δεν είδα τίποτα. Εγώ βλέπω του Φρέντο μαγαζινά. Να και ο Φρέντο τι κύριε. Πάμε και λίγο στο υγρό στοιχείο τώρα να δείτε τι γίνεται μπροστά μας. Δηλαδή να προσπαθήσετε. Πάμε Χριστό. Κάντε ένα πουτάνα αγόρι μου. Κάντε όλα, γάμισε τα τη μάνα όλα. Κάντε γιατί χθες θα άμενα εδώ με το Σκόντα. Αχ Ειρήνη, βλέπω σπέρα τα αυτοκίνητα, όχι σαν και εμάς. Όχι σαν και εμάς, μωρό μου όμορφο. Δώσε εδώ τι κάνουν τα τζιπ τι κάνουνε. Ωπα μαλάκα, τι γκάμπλα, θέλω να δω και το πίδημα. Πού πας ρε φλεράκι με τον παιδί?